στην υποψία, άρχισε να περπατήσει, πετάξει 2 ετών, δεν έχουμε κατακτήσει την ομιλία, δεν μιλάει καθόλου. Και επίσης, η υποψία της δημιούργησε και μια εκπαιδευτικότητα αρκετά μεγάλη. Ήταν η καθημερινότητά μας δύσκολη. Τραβούσε μαλλιά, τσιμπούσε μόνο στη δύναμη, δάκρυ. Πριν 14 μήνες, μας ήρθε το δώρο έκπληξη εκκλησία. Όσο κι αν σας ακούτε τρελό, υπάρχουν 2,5 με 4.000 επεισόδια επιληψίας ημερησίως. Κοινώς, 3 με 5 επεισόδια το λεπτό. Όταν μπήκα στο νοσοκομείο, τρόμαξα όχι τόσο με το τι είναι επιληψία, αλλά όταν είδα τις άλλες μαμάδες και τα άλλα παιδιά, τα οποία ήταν ένα κύκλο χημείας φαρμάκων. Παίρναμε χημεία, τις συνηθίζαμε, ξανά επιληψίες, ξανά νοσοκομείο, ξανά άλλο φάρμακα. Ψάχτηκα κι εγώ στο ίντερνετ, διάβασα για την καναβιδιόλη, φοβόμουν χωρίς γιατρό να το κάνω, μέχρι που βρήκα και ξεκινήσαμε. 1 μήνα μετά, φτάσαμε στα 5 μιλιγκράμμ. Είδα ότι τις ήταν πάρα πολλά. Ανά 3 μέρες άφησαν 1 μιλιγκράμμ. 1 μιλιγκράμμ σημαίνει μία σταγόνα. Άνοιξα με μία σταγόνα, μετά από 3 μέρες άλλη μία. Είδα αποτελέσματα στην ηρεμία της. Ήταν πιο ήρεμη, κοιμόταν πολύ πιο καλά. Και όταν έβλεπα ότι αυτά τα είχανε, έκανα παύση στο φάρμακο. Μετά από 11 μήνες που σήμερα παίρνει, κατέληξε ότι το κατάλληλο για τη Μαρία μου είναι μόνο το 1 μιλιγκράμμ. Μόνο μία σταγόνα της ημέρας. Έχω κατακτήσει πολλά πράγματα. Καταρχήν έχω εξαλείψει την ευθυντότητα. Και όχι καταρχήν, αυτό είναι το 5ο έκτο. Δεν έχουμε κανένα επεισόδιο επιληψίας. Εγώ σκεφτόμουν ότι αυτό που έχουμε περάσει, δεν φανταζόμουν με τίποτα από το χειμώνα, ούτε όνειρο έκανα. Δεν ξέρω αν είναι Παναγία, δεν ξέρω αν είναι Καναβιδιόλη ή και τα δύο μαζί. Αλλά ξέρω ότι αυτό το χειμώνα δεν το περιμέναμε. Είναι πολύ πιο συνεργάσιμη, πολύ πιο υπάκουη. Η αντίληψή της έχει κάνει φοβερό άλμα. Και ένα μεγάλο άλμα για μένα, γιατί ήταν αυτό που φοβόμουν με τη χημεία, είναι ότι καταφέραμε από μόνη μου, από δικιά μου διαίσθηση, από 500 μιλιγκράμμ τεπακί που έπαιρνε την ημέρα, σταδιακά το έχουμε φτάσει στα 280, το φρίζιουμ από 3 τέταρτα έχει γίνει 2 τέταρτα και έχω κάνει και τελείως μια ολόκληρη δόση της ημέρας. Για μένα είναι και αυτό ένα από τα πολύ βασικά, γιατί η χημεία είναι κάτι που δεν τη θέλω καθόλου. Επίσης, εξαφανίστηκε ένα τρέβλο που της είχε εμφανιστεί με τα φάρμακα αυτά με τις χημείες. Αυτό ήταν από τα πρώτα βήματα που έδειξε η Καναβιδιόλη. Και ελπίζω στα καλύτερα για όλα τα παιδιά, να καταφέρει η Καναβιδιόλη και ο Θεός να μας βοηθήσει να βγάλουμε τη χημεία από αυτά τα παιδιά και να βρεθεί ένας πιο υγιής τρόπος αντιμετώπισης του προβλήματός. Ευχαριστώ.